Τραβάω στον steering. Τα κανάλια. Πότε πρέπει να πεις σωτηράκι μου, αγόρι μου, για να πεις με κανένα μαλάκας. Από εδώ που μου πες. Εδώ δεν μπορεί να πατήσεις σωτήρι, έχει κίνηση. Πού? Πού να πατήσεις? Δεν θέλω να πατήσω. Τι δεν θα κάνει? Μια βόλτα. Μια βόλτα. Ναι. Να δούμε αν δουλεύει καλά, Όπα. Τι το κομπάνε στο αυτοκίνητο έτσι, ρε. Έτσι. Ναι, όταν σπάσει θα σου πόγωνα. Άμα σπάσει θα βάλουμε άλλο. Αλλά κομπάνα στη μαλάκα για σου πόγωνα. Που γάμει στα μάτια τώρα. Δεν πειράζει. Κλαμάξι δεν πάει. Τι? Δεν πάει. 0,8. Ίσως με το Λούκα αυτό που το μεγαλώσαμε. 0,8 είναι τώρα. Ναι. 0,8. Πιστό. Άμα κλειστό εντάξει. Άμα κλειστό εντάξει. 0,8. Άμα είναι κλειστό, εντάξει. Έτσι τώρα το δεις. Γιατί? Και έχει φέρει βουκάρια, Το κοντάκιας δεν καταλαβεί. Ποιος? Το κοντάκιας. Τυπλά. Τυπλά. Ναι. Πώς του μία το κάνει τυπλά. Όχι. 2.000 είναι. Έλα, πάμε. Πάτα και να σου κάνει. Κάνει ένα σκαλοπάτι. Κάνει σκαλοπάτι. Θα κάνω πίσω. Στον γεραγιάδο. Όχι εδώ.